Επιτέλους έφτασε η μεγάλη μέρα. Όλες οι ομάδες έτοιμες για μια μεγάλη ακόμα τιτανομαχία. Οι Ισπανοί. Να και ο τιτάνας των Ισπανών. Τεράστιος αυτός. Στο μεγαλύτερο παιχνίδι του κόσμου. Εδώ είναι και οι Ρώσοι. Το μεγάλο φαβορί. Μια από τις παραδοσιακές δυνάμεις. Η Κίνα. Μικρός ομιμέν. Δυνατή δε. Και πιο πίσω έρχεται το Καζακστάν. Ένα από τα μεγάλα φαβορί επίσης. Suspense, αγωνία, κόντρες δυνατές, μάχες σώμα με σώμα. Οι Γάλλοι, ήρεμη δύναμη. Θα δείτε πράγματα που δεν έχετε ξαναδεί στη ζωή σας. Να και η Ελλαδάρα μας. Αλλάζουμε μουσική. Τα χρυσά παιδιά μας που θριάμβευσαν λίγες μέρες πριν. Χαρακτηριστική είσοδος. Και στο πιο ψηλό σημείο η γαλανόλευκη. Να και το αστέρι μας. Ο Ξανθός Άγγελος. Μας έβαλε τα γυαλιά. Καλησπέρα, καλησπέρα και καλώς ήρθατε. Πώς είναι η ομάδα σήμερα? Παιδιά, αυτό δεν είναι τέλεια. Πώς είναι η ομάδα σήμερα? Τώρα μάλιστα μιλάμε. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Για μια ακόμη εβδομάδα θα παίξουμε στα πιο συναρπαστικά, ανατρεπτικά και πρωτότυπα παιχνίδια που έχετε δει ποτέ. Οι 5 πρώτες δοκιμασίες μας βοηθούν να συλλέξουμε πόντους για να ανεβούμε ψηλά στον τοίχο των πρωταθλητών. Ονομάστηκε έτσι γιατί, πιστέψτε με, μόνο πραγματικοί πρωταθλητές μπορούν να τον ανέβουν με επιτυχία. Η Ελλάδα είναι ακόμα εδώ, είναι στο παιχνίδι γερά και δυνατά. Γι' αυτό μείνετε συντονισμένοι. Το μεγαλύτερο παιχνίδι του κόσμου ξεκινά αμέσως τώρα. Σταύρος, κυρίες και κύριοι, με την μπάλα. Ξεκινάει από την άμυνα, προσπαθεί να κάνει παιχνίδι, κατεβαίνει. Κατεβαίνει, φτάνει στο χρόνο του κέντρου. Περνάει πάρα πολύ έναν αντίπαλο και δεύτερο αντίπαλο. Φύγει προς τα δεξιά, διαγώνια. Το κλείνουν 2, 3, 4. Ανάμεσά τους όμως περνάει. Κάνουν την μπάλα, σκάει ποδιά. Έτοιμος για το σουτ. Πάει να κάνει το σουτ. Και αρχίζει τα ζαλιμάκια. Γιώργο Θαναλάκη, πραγματικά ποδόσφαιρο υψηλού επίπεδου. Να όμως, κυρίες και κύριοι, έκπληξη. Η ομορφιά του αθλήματος. Μπράβο. Κοίτα την Κινέζα. Με το γκολ. Κεφάλι από γρανίτη. Οι παίκτες μας σήμερα έχουν την ευκαιρία να ξεκουραστούν σε μια πολύ όμορφη παραλία. Αν βέβαια καταφέρουν να φτάσουν σε αυτήν. Αυτό είναι παιχνίδι φτιαγμένο για μας, ρε φίλε. Πάλι με το υγρό στοιχείο να αρχίσουμε. Παραλίες έχει να πούμε εκεί. Πρωί-πρωί, με το καλημέρα, βουτιά. Ναι, έτσι, σαν και Θα ξυπνήσουμε για τα καλά. Σε αυτό το παιχνίδι λαμβάνουν μέρος 7 παίκτες από κάθε χώρα. Μέσα σε μια πλαστική βάρκα, ο ένας μετά τον άλλον, οι παίκτες γλιστρούν από την κορυφή της τσουλήθρας στην πισίνα. Στόχος τους είναι να ισορροπήσουν μαζί με τη βάρκα τους επάνω στη στρογγυλή πλατφόρμα και να παραμείνουν εκεί. Τότε και μόνο τότε μπορεί να ξεκινήσει ο επόμενος παίκτης. Κερδίζει η χώρα που θα καταφέρει να έχει και τους 7 παίκτες μαζί με τις βάρκες τους επάνω στην πλατφόρμα. Έλα να πάμε στα νησί. Έλα να πάμε. Είναι και εσύ. 3, 2, 1, go! Το Καζακστάν ξεκινά την προσπάθειά του και πέφτει με τα μούτρα. Ο παίκτης του Καζακστάν πάνω στο φουσκωτό νησί. Ανεβαίνει, πρέπει να πάρει και την βάρκα μαζί, μην το ξεχνάμε. Έτοιμος ο πρώτος παίκτης, φεύγει η δεύτερη Καζακστανή. Με φορά και τον πετυχαίνει στο κεφάλι. Καταπληκτική γκέλα. Πάρ' τους και τους 2 κάτω. Ανεβαίνουν όμως, τα κατάφεραν και οι βάρκες και οι ίδιοι. Και να προφυλαχθούν από τον επόμενο, έτσι, ο οποίος είναι και λίγο. Είναι και λίγο περίεργος αυτός. Εντάξει, έφυγε ξεστά. Ο επόμενος σήκωσε κύματα στην πισίνα. Ρεσιστική 3 κανονικό. βάρκες, 3 Καζακστανοί. Μπράβο το Καζακστάν πάντως. Καλά τα πάει. ομάδα. Μην τους ρίξω επόμενος. Τους έριξε σίγουρα. Ναι, πάρ' τους κάτω. Πάρ' τους κάτω, είπα έτσι. Μπράβο. Ωραίο. Καταπληκτικό. Πάνε μέσα όλοι. Δεν μπορώ να κρατηθούν το σκηνάκι Όλοι εκεί πάνω πέρα. γρήγορα. Ξανά και 4. Καλά τα πάνε όμως, Καλά τα πάνε. Έχουν κάνει 3 ανεβάσματα.
Τέσσερις πάνω και 4 βάρκες. Πάμε να δούμε τι θα κάνει ο επόμενος. Ωραίο, κρατήθηκαν. Πολύ καλό. Πρέπει όμως να ανεβάσουν και τη βάρκα που έχει μείνει κάτω. Είναι απίστευτο αυτό που κάνουν. Πάκαρε κατευθείαν. Ήρθα. Και έκτος. Δεν υπάρχει. Ήρθε αυτή η παίκτρια, ήρθε με τα πόδια ανοιχτά σαν να πήγαινε επίσκεψη γυναικολόγο. Τι πάχαλο αυτό εδώ. Τελειώνει ο χρόνος. 5 ανεβάζουν. Είναι 5 αλλά δεν έχουν τις βάρκες. Ο έκτος είναι μέσα. 5 ανέβηκαν λοιπόν πάνω στο νησί για το Καζακστάν. Φοβερό ξεκίνημα. Ακολουθεί η Γαλλία. Είναι αρκετά δύσκολο γιατί το νησάκι είναι ακριβώς στη βάση της Τσουλήθρας. Το Σαν Τροπέ. Έσκασε το νησί πάνω. Πάει το νησάκι. Ο Γάλλος ανεβαίνει ο πρώτος. Πρέπει να κρατηθεί. Για να δούμε η Γαλλίδα τώρα θα κάνει. Θα Είναι αυτή η Γάλλος. Ωραίο, Στο κεφάλι. Ωραίο το πήγε. Θα είναι Γαλλίδα. Άσχημη είναι τρομάρα της. Πάλι καλά που πατάνε και κάτω γιατί αλλιώς. Ανεβήκανε πάντως και δύο. Νάτος ο τρίτος. Έσκασε άτσα αλλά και αυτός την κρέμισε. Εδώ και να την γύρω. Με τις μπάντες. Την βρήκε από πίσω στην κακομοίρα. Ήμαρτον. Ανέβηκαν και οι τρεις και πάμε στην τέταρτη παίκτρια της Γαλλίας, η οποία πέφτει πάνω στη βάρκα και συμπαρασύρει και όλους τους υπόλοιπους συμπαίκτες Το της. έχουν πολύ καλά οι Γάλλοι. Πετυχαίνουν ο ένας τον άλλον πολύ εύκολα. Αυτό που αντιλαμβάνομαι ότι ακολουθούν όλες οι ομάδες σαν κανόνα είναι να ανεβαίνει πρώτα ένας άντρας και βοηθούν τους υπόλοιπους παίκτες να ανέβουν στη βάρκα. Φτιάξανε τείχος. Έλα, κρατήσου. Με το κεφάλι. Θα πήγαινε καλά τώρα. Τους τελειώνει ο χρόνος όμως και δεν βλέπω να κάνει. 4, 5. Προλάβανε. Εντάξει, προλάβανε. 5. 5 παίκτες πάνω στο νησί και για τη Γαλλία. Τώρα που το βλέπουμε το παιχνίδι, τελικά δεν είναι και τόσο εύκολο. Αλλά δεν πτωούμαστε, εντάξει, έχει τρομερή πλάκα. Προσπαθούμε να βρούμε κάτι ξεχωριστό και κάτι έξυπνο. Διαφορετική στρατηγική από τους πρώτους δύο που κάναν ακριβώς το ίδιο. Πας και μας βγει. Θα δούμε, θα το δοκιμάσουμε και θα δείξει. 3, 2, 1, go! Φύγαμε! Ισπανία! Όπου κάρφωμα ήταν αυτό. Ο πρώτος παίκτης που χρησιμοποίησε η Ισπανία είναι ίσως ο πιο φουσκωτός αθλητής που βρίσκεται στο μεγαλύτερο παιχνίδι του κόσμου. Είναι αυτός ο Τιτάνας που λέγαμε, έτσι. Ναι, έχει λογική όμως αυτό γιατί. Αλλά δεν μπορεί να κρατηθεί όμως. Νόμιζα ότι θα μπορούσε να κρατηθεί ο Τιτάνας. Λες να το βάλουν για βάρος, Ναι, αλλά έχει υψηλότερο κέντρο βάρους. Για να κρατάει το φουσκωτό. Είδες πως την ανέβασε. Αυτή όμως έχει χαμηλότερο κέντρο βάρους τώρα που ανέβηκε. Μέσα και ο Τιτάνας. Δεν είναι εύκολο εκεί πάνω, πού να κάτσεις. Γλιστράει κιόλας, αλλά ανεβαίνει πρώτος και μαζεύει τους υπόλοιπους. Ένα Τιτάνα, ναι, τους μαζεύει. Τους περισυλλέγει, σαν ναυαγούς. Αυτή η κοπέλα. Καλά, μια χαρά. Κι άλλοι. Αμά. Κράτα την! Έχουνε. 3 στα 3 έχουν οι Ισπανοί. Δεν έχει μείνει κανένας πάνω στο νησί. Ω, μάνα μου. Ποιος Τιτάνας. Ωραίο χτύπημα. Χτύπημα κάτω από τη μέση ήταν αυτό. Για να δούμε. Θα κρατηθούνε 4 επάνω. Έτσι όπως είσαι. Έρχεται. Όχι, είναι βαρύς αυτός. Σκόρπισε. Μέσα πάλι, Αυτό βέβαια. ήταν. Όλοι γρήγορα, παιδιά. Γρήγορα Ισπανοί. Κανονικά πρέπει να πέφτουν οι άντρες πρώτοι. Άντε πάλι Ο μέσα. Τιτάνας μαζεύει τον κόσμο. 5 να θυμίσουμε το Καζακστάν, 5 η Γαλλία. Στους 4 η Ισπανία. 5 και για την Ισπανία τώρα. Έρχεται. Αμάν, του σκόρπισε. Αυτό ήταν. Όλοι μέσα. Θα προλάβουν να ανέβουνε και οι 6 πάνω. Και οι 6 μαζί, αλλά ακούω τον χρόνο και τελειώνει όμως. Άρα μάλλον θα μείνουν στους 5. 5 κι αυτοί. Να δούμε αν θα καταφέρει κανείς να ανεβάσει 6. Το βουνό. Who are you? Έλας! How many hours do you go to the gym? 3. Είναι ίσως ο πιο γυμνασμένος παίκτης που υπάρχει από όλες τις ομάδες, Αν το βλέπουμε. από όλες Αμάν, τις χώρες, αμάν. το μεγαλύτερο παιχνίδι του κόσμου. Πώς το κάνει. Και κάνει Τι είναι αυτό, σήματα Μόρς. Παναγία μου! Παναγία! Πάει, Νάντια. Τι φίλε, όταν είσαι χαλαρός. Παιδιά, Τι σου βγαίνει φοράς. 5 λοιπόν και η Ισπανία. Μπράβο. Έχει και κίνηση. Βγάλε τη μακαρένα που κρύβεις μέσα σου. Qui va jouer Chonko, San, A, I, Keishe. Φύγαμε. Η ώρα της Κίνας. Αυτή είναι... Αμάν, πάει αυτός. Η Κίνα ξεκίνησε την προσπάθειά της. Ο πρώτος παίκτης προσπαθεί ήδη να ανέβει πάνω στο νησί. Είναι ελαφριά χρονιά αυτή. Πες μου τώρα, αυτοί οι άνθρωποι πώς κάνανε τέτοιο πολιτισμό, πώς φτιάξαν τέτοια ιστορία. Δηλαδή, κοίτα. Εδώ και τάκ. Έμεινε, δεν σου παγώ. Είναι φτιαγμένοι οι Κινέζοι για τέτοια παιχνίδια. Είναι ελαφριά Πάει, χρονιά, μένουν πάνω. Δεν υπάρχει περίπτωση να πέσουν μέσα αυτοί. Lâche là. δεν είναι σαν να αγωνίζονται, είναι σαν να συγυρίζουν. Ναι. Έλα, ανέβα. Ορίστε. Α, ωραία. Βλέπεις, κράτα με να σε κρατώ, Τώρα μάλιστα. να ανεβούμε το βουνό. Οι χιώτες πάνε 2-2. Α, παπά, καμία ελπίδα δεν Τους έχουμε. βγήκε το σοτσάκι. Δεν πειράζει. Πάμε και στο τρίτο. Πάει, φύγανε πάλι. Πάστε κάτω.
Δεν βλέπω τους Κινέζους να φτάνουν πάνω από 3 άτομα, 4 maximum. Λες, καθυστερούν πολύ, έχεις δίκιο. Λιώσει. Μεγάλη καθυστέρηση. Καλά. Έχεις δίκιο, ρε Γιώργη. Μπράβο. Ούτε 3. Τους 2 μήναν. 2 άτομα καταφέραν οι Κινέζοι να ανεβάσουν πάνω στο νησί. Τραγωδία. 3, 2, 1, start! Έρχονται και οι Ρώσοι, το μεγάλο φαβορί. Έρχονται οι Ρώσοι στα νησιά μας. Μάζεψε τη βάρκα. Ανέβηκε και ο ίδιος. 1 και φύγαμε για το δεύτερο. Δυνατός παίκτης αυτός. Έμεινε, είδες. Παρέμεινε πάνω, ναι, και ανεβάζει και τη Ρωσίδα. Ανεβάζει πρώτα τη βάρκα της. Έκατσε καλά στα 4 και είχε καλό κέντρο βάρους. Τρίτος. Πώς κάνε πάνω στο νησί. Θα κάνουμε και το μπανάκι μας. Εγκαταλείπουν τη βάρκα λίγο πριν πέσουν στο νερό. Τρίτος Ωραία, επάνω. ωραία, δεν τους κόρπισε. Πάνε πολύ καλά. Και σε πολύ καλό χρόνο μέχρι στιγμής. Κι όμως δεν πέσανε, είδες. Κρατάνε το νησί τους ανέπαφο. Μπράβο. Μπράβο οι Ρώσοι. 4. Όπο, αυτός φαίνεται όμως Νομίζω λίγο πως πιο... έχουν τις περισσότερες. Κοίτα ρε εσύ. Πέσανε. Όχι. Αυτός ήταν λίγο πιο... Κρίμα, Ήταν λίγο πιο βαρύς παίκτης. Παραλίγο. Πάντως από ό,τι βλέπω έχουν τις περισσότερες πιθανότητες να ανεβάσουν 6 παίκτες. Για να δούμε. 4, 5. Δεν τα καταφέρανε. Φεύγουν όλοι από το νησί. Μαντάρα. Λίγο Θα είναι έλειψε. γρήγοροι. Θα ανεβάσουν 6 άτομα. Λίγο έλειψε. Ανεβαίνουν οι βάρκες και τώρα οι παίκτες. Πολύ δύσκολο, πάρα πολύ δύσκολο. Φαίνεται ότι θα τα καταφέρουν. Και όμως μείνανε 6 πάνω 6. άτομα. Και πάει και για τον 7ο. Το 7 είναι το όριο, αλλά δεν προλαβαίνει. Εντάξει. Όχι, πέσαν. Και όμως είναι η καλύτερη. Καταπληκτική προσπάθεια από τους Ρώσους. Απίστευτο. Μπράβο οι Ρώσοι. Για να δούμε, μπορούμε να τους φάμε εμείς. Πάμε όλοι μαζί σε μια παραλία. Και σηκωνόμαστε μετά για να παίρνουμε το βαθμό. Δεν παίρνετε. Οδηγίες από τον Αλέξανδρο τα ξέρει αυτά, τα έχει πάει με το κουτάλι. Για να δούμε, για να Τόσα δούμε. χρόνια στους στίβους. Με δύναμη εκεί στα γόνατα. Πρέπει με κάθε τρόπο να εκδηλώσουμε το πάθος μας. Πρωτοτυπήσαν κάποιοι άλλοι, είπα να πρωτοτυπήσω εγώ με αυτό. Πιστεύω να το κάνει όλη η ομάδα, να μείνουμε μόνος μου. Αν το είπα θα το κάνουν όλοι. 3, 2, 1, go! Ήρθε η ώρα της Ελλάδας. Ξεκινάει η ελληνική ομάδα. Πρώτος είναι ο Σταύρος. Για να δούμε αν τα παιδιά μας, Αλέξανδρε, θα καταφέρουν να ανέβουν στο νησί και να ανεβάσουν και τους υπόλοιπους μαζί με τις βάρκες. Να θυμίσουμε οι Ρώσοι ήταν καλύτεροι με 6. Ο Σταύρος του πέφτουν και τα παντελόνια. Κάτσε κάτω Σταύρο, θα πέσεις έτσι. Αμάν Σταύρο. Δεν ήσουν έτοιμος. Παραλίγο. Η Εύη τον γκρέμισε. Δεν πειράζει, να προλάβει τουλάχιστον να ανέβει. Έλα να πάμε στο νησί, η Εύη σου, εγώ και εσύ. Έλα, Εύη, φέρ τη βάρκα σου. Χρειάζεται φοβερός συντονισμός σε αυτό το παιχνίδι. Τράβηξε την επάνω. Δυσκολεύεται η ομάδα μας. Έλα, Εύη, Είναι μπράβο. και η Εύη με τις ποδάρες της. Ανέβηκε η Εύη. Ισορροπεί, ψηλό κέντρο βάρους η Εύη. Όχι όρθιο, όχι όρθιο, κάτσε κάτω. Δεν ακολουθούν την τακτική των Ρώσων. Πάνε μαζί με τη βάρκα πάνω στο νησί. Αυτές οι συγκρούσεις είναι σφοδρές. Νομίζω πρέπει να κάθονται λίγο πιο πίσω. Θα έπρεπε να εγκαταλείπουν τη βάρκα εκεί στη βάση της τσουλίδρας. Σήκωσε το βρε Σταύρο! Ρε εσύ, ένα κορδόνι να δώσουμε στο σορτσάκι του Σταύρου, ρε, συνέχεια του πέφτει. Αμάν. Νομίζω τώρα δεν θα το ξαναπείς ποτέ. Είδες, ήτανε... Η Εύη. Μπράβο Ελλάδα! Ελλάδα με τα ωραία στα νησιά. Μόνο ο Σταύρος κατάφερε να κρατηθεί στην τελευταία σύγκρουση. Έπεσε ακριβώς πάνω στο νησί και δεν μπορούσε να τους κρατήσει. Το μόνο ευχάριστο είναι ότι έριξε και την Εύη, η οποία θα χρειαστεί να ξανανέβει. Πάμε για τον τέταρτο, έλα. Ανέβηκε. Τώρα εφαρμόζουν την τακτική 4, πλακωτό. μπράβο στα παιδιά, καλά πάμε. Όταν το επόμενος προσπαθούν να κρατηθούν. Αμάν, λίγο ήθελε. Πάμε παιδιά, πλακωθείτε πάλι. Έλα. Έχουμε χρόνο, πάμε γρήγορα, 4, πάμε. 5 βάρκες. Ανεβαίνουν εκεί οι παίκτες μας. Ο Σταύρος μας έχει ένα θεματάκι. Με το μαγιουδάκι του έχουν δώσει μεγαλύτερο νούμερο. Αυτό είπαμε, το σορτσάκι. Το παντελόνι του Βγάλ' το Σταύρου θέλει εντελώς, να μωρέ κατέβει. Σταύρο, βγάλ' το εντελώς. Πάμε, έλα, καλά πάμε. Ένας ακόμα. Έλα να κάνουμε το 6. Μην πέσετε. Όχι. Καταπληκτικά πλάνα. Κρίμα. Τελείωσε ο χρόνος. Δεν πειράζει, πάντως πήγαμε πολύ καλά. 5 είναι πολύ καλά. Βλέπουμε εδώ σε αργή κίνηση. Την τελευταία προσπάθεια, στιγμές όπου πραγματικά ανοίγει η καρδιά σου. Εντάξει, η Εύη έκλειψε την παράσταση. Η αλήθεια Έκλεψε, είναι. ναι, έκλεψε και τα σόβρακα του Σταύρου. Και ο Σταύρος έφτανε φυσικά. συνέχεια το Αυτό ηθικό, ήταν. στα ύψη το ηθικό μας. Τελικά αυτός ήταν ένας τιτανικός. Υπήρξαν αρκετά προβλήματα ισορροπίας, γιατί κάθε φορά που ερχόταν ο επόμενος έπεφτε ακριβώς πάνω μας, χαλώντας μας ό,τι είχαμε φτιάξει. Οπότε πρέπει να το ξαναπιάσουμε από την αρχή.
έπεσε το χούφτωμα της αρκούδας. Χούφτωνα πολύ λένε, αλλά χούφτωνα για την Ελλάδα, όχι για την πάρτι μου. Το τελευταίο που με νοιάζει εκείνη τη στιγμή είναι το τι θα πιάσω. Ό,τι έβρισκα μπροστά μου, το πέταγα όπως είναι πάνω στην βάρκα. Από εδώ. Σε έπιανε από εδώ. Να το νιώσει καλά. Και μπορούμε να ξεκινήσουμε με χαμόγελο. Η πρώτη κατάταξη των χωρών έχει ως εξής. Η Ρωσία έχει 6 βαθμούς, ακολουθεί η Ελλάδα με 5. Μαζί με το Καζακστάν, την Ισπανία και την Γαλλία έχουμε ισοβαθμία. Και πολύ πιο πίσω είναι η Κίνα έχοντας μόλις 1 βαθμό. Από ό,τι φαίνεται το σημερινό θα είναι ντέρμπι. Αχ, τον έριξε κάτω. Φύγε! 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 Ω, βαβούρα! Αυτό ονομάζεται λαγός μπλουμ. Το αγόρι μας είναι μεγάλη παιχτούρα. Έλα, φύγε! Ω, πρόσεχε! Για το δεύτερο παιχνίδι. Σας θυμίζει πολύ την Τρίλιζα, αλλά δεν είναι μόνο Τρίλιζα. Σταύρος, Χριστόφορος και Ηλίας είναι οι παίκτες της ελληνικής αποστολής που θα αντιμετωπίσουν μέσα στην αρένα όχι μόνο τον Ταύρο, αλλά και τους παίκτες της ομάδας του Καζακστάν. Σε αυτό το παιχνίδι λαμβάνουν μέρος 2 ομάδες με 3 παίκτες η κάθε μία. Στόχος είναι οι 3 παίκτες να σταθούν όσες περισσότερες φορές μπορούν ο ένας δίπλα στον άλλον, κάνοντας ένα πάζλ μεταξύ τους, σχηματίζοντας τρίλιζα. Για να μετρήσει προσπάθεια, πρέπει να μείνουν ακίνητοι για τουλάχιστον 2 δευτερόλεπτα. Η αλήθεια είναι ότι τέτρις έχω παίξει, αλλά δεν έχω ξαναγίνει ποτέ τέτρις. Οπότε αυτή τη φορά που είμαι εγώ τέτρις, χρειάζομαι ένα καλό στρατηγό. Έχουμε τον Αλέξανδρο, στρατηγάρα, θα μας πιονάρει από πάνω και θα τα πάμε πολύ καλά, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Χριστόφορε, πρώτη σου μέρα, πρώτο αγώνισμα με το Ταύρο, κατευθείαν μου πίεσε στα βαθιά. Δύσκολη αποστολή, αλλά γι' αυτό το λόγο σε φέραμε. Ο Χριστόφορος φαίνεται πάρα πολύ δυνατό παιδί, μεστομένος και νομίζω ότι θα πάμε περίφημα. Μάλλον ο Ταύρος πρέπει να φοβάται εμένα, όχι εγώ τον Ταύρο. Η τεχνική μας είναι να πηγαίνει ο ένας, να μπαίνει ο άλλος ταυτόχρονα με τον ένα και να εξαφανίζονται και αυτοί μαζί 2. Οπότε να μπαίνει ο 3 και μετά να εξαφανίζονται και 3. Γενικώς η τακτική μας είναι εξαφανιζόλ. Θα παίξουν τεχνική 3-2-1. Ξεκινάμε με Ρώσους και Ισπανούς. Σε ένα ιδιαίτερο παιχνίδι τρίλιζας που πρέπει όμως να γίνει και τέτρις μαζί. Ταύρος αγριεμένος. Και για να δούμε ποιοι θα έχουν το θάρρος να ξεκινήσουν πρώτοι. Με τον Ταύρο να καραδοκεί. Οι Ισπανοί. Παρ' όλα αυτά οι Ισπανοί κατεβαίνουν γρήγορα και ταιριάζουν. κάνουν αυτό το κούμπομα. Ο Ταύρος είναι πολύ αγριεμένος και σε αυτό το παιχνίδι παίζουν οι Ισπανοί με τους Ρώσους. Οι Ισπανοί προλάβανε, δεν προλάβανε. Όχι, τους κόρπισε. Ορμάει κατά. Ευκαιρία για τους Ισπανούς τώρα. Ο Ταύρος δεν αφήνει τίποτα. Βελάκια. Μην ανησυχείτε βέβαια για την σωματική ασφάλεια των παικτών, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Γιατί φοράνε ειδικές στολές. Οι Ρώσοι γρήγοροι. Προστατευτικές. Έχει ανέβει πάρα πολύ δυσκολία με τον Ταύρο, γιατί πρέπει όχι μόνο να κάνουν τρίλιζα, αλλά να φτιάξουν και σχήμα οι παίκτες της κάθε χώρας. Τα βελάκια προσπαθούν να συντονιστούν και πάλι. Μπράβο. Ακολουθούν την τεχνική οι Ρώσοι, αλλά δεν προλαβαίνουν. Ναι. Ισπανία έξυπνη. 4 Ισπανία, 2 η Ρωσία. Πάλι παίρνουν τις ίδιες θέσεις. Ξανά. Όποτε καθυστερεί ο Ταύρος βρίσκουν την ευκαιρία. Βλέπεις όμως δεν φεύγουν, δεν φοβούνται. Οι Ρώσοι στο ίδιο σημείο. Είναι κάτι ανάμεσα σε τρίλιζα και τέτρις. Πρέπει ο ένας να μπει στην εσοχή του άλλου και οι 3 τους να σχηματίσουν μια ευθεία. 3 θέσεις τη μία δίπλα στην άλλη. Φανταστείτε τώρα όλο αυτό να γίνεται με 6 παίκτες μέσα στην αρένα και με ένα Ταύρο λυσασμένο να γυρίζει γύρω-γύρω. Αχ, έχει πιάσει τον Ισπανό. Ναι, αλλά φεύγει, δεν έχει πρόβλημα. Αρχίζει το σμπροξίδι το άσχημο. Οι Ισπανοί είπαμε είναι ειδικοί με τους Ταύρους. Εδώ γιατί γίνεται. Μία μετά την άλλη. Το τέτρις πάει και έρχεται. Πέρασαν μπροστά οι Ρώσοι στη βαθμολογία. Ο Ταύρος τους κυνηγάει αριστερά και δεξιά. Εδώ ξανά ο Ταύρος που κοιτάει. Την ουρά του βλέπω. Ο Ταύρος δεν ασχολείται, βρίσκουν την ευκαιρία Ισπανοί. Αχ, τον έριξε κάτω. Τον πήγε κανονικά. Η Ρωσία βρίσκει την ευκαιρία, κάνει 2 τρίλιζες. Καροτσάκι. Βλέπεις έχουμε και σπροξήματα για όποιους προλάβει. 17. Η Ρωσία. Μην πλακώνεστε τους λέει. Μην πλακώνεστε παιδιά. Βέβαια. Οι Ισπανοί το προσπαθούν μέχρι τέλους. Πάντως έχουν κάνει πάρα πολλά τέτρις, Με τον Ταύρο μέσα στην αρένα τους έχει αφήσει πάρα πολύ ώρα. 9 οι Ισπανοί βρίσκουν την ευκαιρία, από πίσω σκοράρουνε.
οι Ρώσοι, πάλι οι Ισπανοί. Είναι πολύ καλή και οι δύο. Όσο ο Ταύρος δεν κοιτάζει. Τελειώνει ο χρόνος, οι Ρώσοι μεγάλοι νικητές με 13 τέτρις. Καταπληκτικοί οι Ρώσοι είχαν μείνει πίσω στο σκορ και καταφέραν και περάσαν μπροστά. Ανατροπή. Και εδώ μερικά εντυπωσιακά πλάνα με τον Ταύρο. Και Ρώσους και Ισπανούς. Πρέπει να παραδεχτούμε ότι και οι δύο ομάδες είναι ατρόμητες, έτσι. Είναι φοβερό. Ήταν μέσα στην αρένα χωρίς να υπολογίζουν καθόλου τον Ταύρο και τη δύναμή του. Είπαμε, έχουν και προστατευτικές στολές. Et voici maintenant la Chine opposée à la France. Σειρά της Attention, Κίνας και της Γαλλίας. tape à la vachette. Αφήστε τον Ταύρο ελεύθερο. Et top au jeu. Λίγο άγριο τον είδα. Σόρικος. Αμάν, ούτε ο βοηθός δεν γλίτωσε από τη μανία του Ταύρου. Λοιπόν, ο Γάλλος ο ένας έφυγε, αλλά έφυγε. Ο Ταύρος είναι πολύ δυνατός, παιδιά, αυτός. Διαλύσανε τώρα έτσι όπως έχουν γίνει. Με πολύ περίεργος να δω. Ο Κινέζος του έφυγε το καπέλο. Τι τάκλιν ήταν αυτό, ρε. Είμαι πολύ περίεργος να δω τι θα κάνουν οι δύο φαινομενικά πιο αδύναμες ομάδες, έτσι. Τι κουτουλιά ήταν αυτή, πώς το. 3 μέτρα μακριά το τι παιδί. κάνει, κάθεται μόνος του να κάνει τρίλιζα. Ξέρω εγώ τι πάει να κάνει. Μπερδευτεί λιγάκι. Πάει να χαλάσει την τρίλιζα στους Μία άλλους. τρίλιζα για τους Γάλλους. Τέτρις. Ένα πόντο για τους Γάλλους που μόλις έκαναν τρίλιζα. Έλα. Ευκαιρία για τους Κινέζους που μπόσαν οι Κινέζοι. Ω, τον πήρε και τον σήκωσε. Κάνει κάτι πετάγματα ο Ταύρος, Είναι πολύ δυνατός αυτός και γρήγορος. Και οι Κινέζοι όμως ατρόμητοι. Μόνο 1-1. Πολύ χαμηλό το σκορ. Χρόνου. Σε σχέση με αυτό που είδαμε πριν, πολύ χαμηλό σκορ. Ίσως έπαιξε ρόλο ο Ταύρος. Έρχεται η ώρα της Ελλάδας. Όπω βλέπουμε εδώ τον Κινέζο. Φτερό στον άνεμο. Εδώ κοίτα. Βλέπουμε σένα να άρχεσαι. Μπαίνουμε και οι τρεις. Πίσω του. Εδώ. Φεύγουμε. Εντάξει. Άμα μας βγει και δεύτερη, ξαναμπαίνουμε κατευθείαν. Δεν απομακρυνόμαστε. Αν δούμε ότι δεν μας παίρνει, φεύγουμε τελείως και μένουμε στα κέντρα. Μιλάει ένας. Ακούμε τον Ηλία. Ο Ταύρος είναι, παιδάκι μου, δεν είναι καλά. Το παιδάκι είναι αμόρφωτο. Δεν γουστάρει τρίλιζες, τετράλιζες, πεντάλιζες, τέτρις, τέτοια πράγματα δεν τα θέλει ο άνθρωπος. Και πάει και τα χαλάει, καταλαβες. Αυτό είναι το πρόβλημα του. Δεν καταλαβαίνει, δεν καταλαβαίνει γκαγκά. Είναι η πρώτη φορά που θα έρθω τόσο κοντά με ένα άγριο ζώο. Πιστεύω να είναι διαφορετικά μέσα τα πράγματα. Η αδρεναλίνη έχει ανέβει και περιμένουμε. Σου συστήνω μόνο να ακούσεις. Κάποια στιγμή μέσα στο πανικός μπορεί να τα χάσεις. Εκεί τέτοιες στιγμές απλά να ακούσεις τι θα σου πω. Που συνήθως είναι πάρα πολύ απλές εντολές. Τρέξε, φύγε. Έχουν πέσει όλοι πάνω στο Χριστόφορο. Τρέξε, φύγε, είναι πιο απλές εντολές. Επειδή μπαίνει για πρώτη φορά στη μάχη, εγώ θα έλεγα μόνο φύγε. Ενωμένοι όσο ποτέ θα πρέπει να είναι οι τρεις παίκτες μας που θα μπουν στην αρένα και θα προσπαθήσουν να τα βγάλουν πέρα με τον Ταύρο. Το καλό είναι ότι έχουμε μια ομάδα που έχει και μυς και μυαλό. Για να δούμε πώς θα καταφέρουν να συνδυάσουν τις προσπάθειές τους. Η Ελλάδα λοιπόν κόντρα στο Καζακστάν, μια έμπειρη ομάδα. Έμπειρη και πανίσχυρη. Είπαμε ότι πρέπει όχι μόνο τρίλιζα να κάνουμε, αλλά να κάνουμε και τέτρις μαζί, να ταιριάξουμε τα βελάκια. Κάτι εξαιρετικά δύσκολο με τον Ταύρο. Αυτός ο Ταύρος μπήκε και αυτός με πολλά εφέ. 3 λεπτά στη διάθεσή μας. Είναι λίγο πιο τεράστιος αυτός, Νάτος μπήκε μέσα αγριεμένος. Σέρνει τα πόδια του πάνω στην άμμο. Φεύγουν όλοι μαζί. Αν θέλει Νικός Ταύρος κυνηγάει την ομάδα μας και την ανεβάζει πάλι πίσω. Κρίμα γιατί οι Καζακστανοί κάνουν. Όχι, εντάξει. Όχι, δεν κάνουνε, τους πήρε παραμάζωμα. Εντάξει. Οι Καζακστανοί μόλις δέχτηκαν πολύ ισχυρό χτύπημα από τον Ταύρο. Προσπαθούν να σχηματίσουν τρίλιζα. Για πάμε λίγο γερά, παιδιά. Πάμε ομάδα. Έλα, Ηλία. Δεν κάνουν το κούμπομα. Το κάνανε όμως το πρώτο. Έλα. Είμαστε μόνο οι δύο. Η ομάδα μας έχει σκορπίσει. Γιατί, λείπει ένας παίκτης. Είναι πολύ πιο προσεκτικοί από το Καζακστάν οι Έλληνες παίκτες. Να το πάμε. Τι κάναμε. Σπροχνόμαστε 1-1. Μπράβο. Πάμε μπροστά. Γυρίστε πλάγια. Μπράβο. Έτσι. Πάμε γύρω σαν καλαματιανό. Πάμε. Έτσι. Ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Μπράβο στα παιδιά. Μπράβο. Και τρίτη. Όχι, μπερδεύτηκε. Όχι, ξαναγίννα. Μπράβο. 3. Μπράβο. Φύγε. Πήδηξε. Ναι. Αυτός ήταν ο Χριστόφορος. Ο Χριστόφορος ήταν αυτός. Το Καζακστάν βρίσκει ευκαιρία και σκοράρει πίσω μας. Εμείς ψάχνουμε τον Χριστόφορο. Το καλημέρα από τον Ταύρο. Ισοπαλία μέχρι στιγμής για τις δύο ομάδες. Έχουμε μείνει μόνο 2 όμως κάτω και άμα δεν έρθει και ο τρίτος. Είναι κακό αυτό όταν η ομάδα δεν βρίσκεται μαζί. Να τώρα που δεν κοιτάει μπορεί να κατέβει όμως. Του φωνάζουνε να κατέβει.
Ήταν ο Ηλίας και ο Σταύρος στις δύο θέσεις. Περίμεναν τον Χριστόφορο να κατέβει, αλλά ήταν αδύνατο γιατί ήταν μπροστά του Ταύρος. Δυστυχώς ο Χριστόφορος για κάποιο λόγο έχει μείνει πάνω στα κάγκελα. Ελπίζουμε να μην έχει χτυπήσει. Και οι Καζακστανοί κάνουν συνέχεια τρίλες γιατί ο Σταύρος κυνηγάει εμάς. Βρίσκουν ευκαιρία οι Καζακστανοί και σκοράρουνε. Ο Χριστόφορος πρέπει να κατέβει οπωσδήποτε. 4-3 μικρή η διαφορά, αλλά δεν έχουμε τον τρίτο παίκτη. Όχι, δεν έχει γίνει. Ευτυχώς δεν την κάνανε οι Καζακστανοί. Τον έχει βάλει στόχο το Χριστόφορο, Ο Ταύρος δυστυχώς απομονώνει τους παίκτες μας έναν. Οι Καζακστανοί πλέον είναι μπροστά και ανενόχλητοι σκοράρουνε. Οι Καζακστανοί κάνουν κι άλλο πόντο, απίστευτο. Δεν ασχολείται καθόλου μαζί τους ο Ταύρος. Πρέπει να μαζευτούμε γιατί τον έχουμε αποσυντονίσει τώρα και άλλοι κάνουν συνέχεια τρίλιζες. Δυστυχώς δεν λειτουργήσε καθόλου η τακτική μας. Για να μαζευτούμε λίγο. Πάμε παιδιά, έχουμε χρόνο. Έλα, μπράβο, τώρα ευκαιρία είναι. Όχι ρε γαμητή, ήρθε ο Ταύρος. Και κάνουν, κοίτα το Καζακστάν. Αντί να πάμε στην ευθεία, πάμε και καθόμαστε στις γωνίες. 13 Καζακστανοί σκοράρουν ανενόχλητοι δυστυχώς. Δεν μπορώ να καταλάβω με τον Ταύρο τώρα, έχει πέσει επάνω μας και δυστυχώς το Καζακστάν κάνει συνέχεια τρίλιζες. Ο Ταύρος δεν ασχολείται με το Καζακστάν, θα τρελαθώ. Είναι απίστευτο αυτό που κάνει. Αυτό είναι. Πρέπει να μαζευτούμε λίγο. Πάμε, παιδιά, έλα. Να, ευκαιρία έτσι, είναι. έτσι, μπράβο. 4, μπράβο. Έτσι, παιδιά, πάμε. Άντε λίγο πας και προλάβουμε. Να τους πλησιάσουμε λιγάκι. Όχι, μη φεύγεις. Πάλι σκορπίσαμε. Γιατί. 13-4. Έχουμε λίγο χρόνο ακόμα στη διάθεσή μας. Έλα, γρήγορα, ευκαιρία είναι, μπράβο. Έτοιμοι να πάρει τριγωνάκι να πει. Σπρώχτε τους, μωρέ. Όχι, ρε γάμο. Δυστυχώς πάλι σκορπίσαμε. 14-5. Έρχεται πάλι ο Καζακστανός, κάνει το 15-5. Πάλι σε μας. Άλλος ένας πόντος για το Καζακστάν, 16-5. Δυστυχώς, τέλος χρόνου. Πολύ κακός γύρος για την ελληνική ομάδα. Βλέπουμε εδώ σε αργή κίνηση την προσπάθεια του Καζακστάν, η οποία μονοπόλησε πραγματικά το ενδιαφέρον. Ενώ εμείς μονοπολίσαμε το ενδιαφέρον του Ταύρου. Ο Χριστόφορος τράβηξε τα μεγαλύτερα ζόρια. Είχαμε πολύ καλά βρήλια, δεν είσαι ευχαριστημένος? Καθόλου. Έτσι, γιατί δεν είμαι καθόλου ευχαριστημένος. Πες μου τι έγινε. Γιατί ήμασταν έτοιμοι τελείως. Φοβόμαστε πολύ τον Ταύρο. Έχουμε πρόβλημα. Πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Είναι και θέμα ασφάλειας βέβαια. Και έχει απόλυτο δίκιο ο Αλέξανδρος. Ήταν και η πρώτη φορά του Χριστόφορου. Νομίζω ότι για πρώτη φορά πήγε πολύ καλά. Πήγε εξαιρετικά την πρώτη φορά. Εγώ δεν πήγα μέσα καν. Έχεις δίκιο. Αλλά δεν έχει να κάνει με τον Χριστόφορο. Έχει να κάνει και με μένα που φοβήθηκα να μπω μέσα. Μπράβο, ρε Χριστόφορε! Ομάδα. Δυστυχώς το θέμα ήταν καθαρά ψυχολογικό. Απογοητευμένος ο Χριστόφορος στο πρώτο του παιχνίδι, δεν τα πήγε πολύ καλά. Μπήκε ομολογουμένος και σε ένα από τα πολύ δύσκολα παιχνίδια. Αλλά λες ρε παιδί μου και τον είχε βάλει στόχο και ο Ταύρος, Ο Ηλίας εδώ. Δεν μιλιέται ο Ηλίας. Φανερά στενοχωρημένος. Εντάξει. Φοβηθήκαμε περισσότερο από ό,τι έπρεπε τον Ταύρο. Ήμασταν 6 άτομα μέσα στην αρένα, που σημαίνει ότι είχε 1 προς 6 πιθανότητες να σε χτυπήσει. Εμείς τον φοβηθήκαμε περισσότερο από αυτό. Ήταν από κάτω από την κόκκινη ράμπα ο Ταύρος, ήμουν επάνω. Τα άλλα δύο παιδιά είχαν κάνει ήδη, είχαν ενώσει, αλλά δεν μπορούσαν να κατέβουν γιατί ήταν ακριβώς από κάτω. Τώρα απειρία, πείτε το φόβος, όλα μαζί. Έπρεπε να πάμε εμείς να το ξεκολλήσουμε, να το πιάσουμε από τα χέρια, να το βάλουμε μέσα. Είναι πολύ φυσιολογικό. Πρώτη φορά να εκτεθεί στον Ταύρο και να αρχίσει να σε βαράει. Το φοβηθήκαμε και φύγαμε στα σύρματα. Και καλά το παιδί είχε λόγο. Εγώ τι λόγο είχα. Τι λόγο είχα και δεν πήγα να πάρω το παιδί που κόλλησε και πολύ φυσιολογικό ήταν που κόλλησε. Κόλλησε γιατί ήταν από κάτω. Ταύρος ακριβώς από κάτω μου φώναζε ο Ηλίας, αλλά δεν γινόταν. Δεν προλάβαινε να κάνουμε. Το που θα κατέβαινα θα με άρπαζε. Σε χτύπησε, πέσει κάτω εκείνο. Θα πάει να ασχοληθεί με έναν άλλον. Εμείς δεν πήγαμε καν να ασχοληθεί λίγο με τους άλλους. Να πούμε λίγο μέσα. Να τον ερεθίσουμε ρε λιγάκι. Να πάει λίγο στους άλλους. Να μην κάνουν 600 τρίλιζες. Το Καζακστάν λοιπόν με 16 τρίλιζες τέτρις έχει τους 6 πόντους. Η Ρωσία με 13 τρίλιζες έχει τους 5 πόντους. Η Ισπανία ακολουθεί με 10 τρίλιζες και 4 πόντους. Η Ελλάδα μας με 5 τρίλιζες παίρνει 3 πόντους. Η Κίνα και η Γαλλία με 1 τρίλιζα έχουν τους 2 πόντους. Και η κατάταξη αυτή τη στιγμή έχει ως εξής. Πρώτο είναι το Καζακστάν μαζί με τη Ρωσία. Έχουν ισοβαθμίσει στους 11 πόντους. Ακολουθεί η Ισπανία με 9. Η Ελλάδα είναι στην τρίτη θέση έχοντας μαζέψει 8 πόντους συνολικά. Η Γαλλία έχει 7 και η Κίνα 3. Είμαστε σε πάρα πολύ καλή φάση, σε πάρα πολύ καλό σημείο. Τρίτη προς το παρόν, στο επόμενο παιχνίδι θα πρέπει να πάρουμε το αίμα μας πίσω. Στέφανε! Έλα, Ναντία. Ωραία, είμαι λίγο κουρασμένη να κάτσω στα ποδαράκια μου. Κάψε στα πόδια μου, μικρή κουνέλα. Να κι εγώ, σου φέρα καρότο, πάρε. Τι θα το κάνεις? Το χρειαζόμουν γιατί ο χειμώνας είναι δύσκολος και να τα κρατήσουμε τα καρότα. Πόσο δίκιο έχεις και δεν ξέρουμε και τι χειμώνας μας περιμένει. Πραγματικά. Μάζευε κι ας είναι και καρότα.
Σε αυτό το παιχνίδι παίζουν ταυτόχρονα και οι 6 χώρες. Ένας παίκτης ξεκινάει από την αφετηρία με δεμένα μάτια. Στην άλλη άκρη της αρένας βρίσκεται η συμπαίκτριά του που με τη βοήθεια μιας ντουντούκας τον καθοδηγεί. Στόχος του παιχνιδιού είναι ο παίκτης να μαζέψει όσα περισσότερα καρότα μπορεί, περνώντας από διάφορα εμπόδια που βρίσκονται μπροστά του. Κερδίζει η χώρα που θα μαζέψει τα περισσότερα καρότα και φύλλα. Να το. Τι κάνει ρε ο Βαλάς? Ελεήστε το Βαλάσι. Ήμαρτο εσύ, τι κάνει? Τον ασημώσανε. Ρίγανε το πετάνε, τι είναι αυτό? Ηλιόσπορους. Τι θέατρο είναι ρε άνθρωπος. Δεν υπάρχει. Εδώ κοίτα, σόβρακα το πετάνε, ό,τι να είναι. Με τι παίζει με καφρί. Περούχες, έτοιμος είναι. Θα τον βγάλουμε στο κλαρί. Μπράβο. Μπράβο. Αυτή είναι η λεγόμενη λαϊκή τέχνη. Τέχνη του δρόμου. Πού πήγε το κουνέλι μου, το χάσα. Κουνέλι. Bodybuilding, fitness, bodybuilding, world champion bodybuilding, body lotion. Body lotion. Κουνέλι. Να και η Εύη. Η Εύη ψάχνει το κουνέλι της. Η κουκλάρα μας η Εύη. Κάπου πνιγμένο είναι από χθες το βράδυ. Πάμε τώρα σε ένα από τα πιο πρωτότυπα παιχνίδια που έχουμε παίξει στο μεγαλύτερο παιχνίδι του κόσμου. Όλες οι ομάδες βρίσκονται μέσα στην αρένα, τα αγόρια είναι ντυμένα λαγουδάκια και με βάση τις οδηγίες που θα δίνουν τα κορίτσια, τα οποία βρίσκονται στα 100 μέτρα μακριά, θα πρέπει να μαζεύουν καρότα μέσα από το χώρο και να τους τα δίνουν για να τα βάζουν στο βαρέλι. Αν αυτό σας ακούστηκε λίγο περίεργο και λίγο δύσκολο, φανταστείτε πόσο δύσκολο θα είναι για τα παιδιά που θα το δοκιμάσουν. Για να δούμε λοιπόν και τον αόματο λαγό, τον διπλό λαγό. Το διπλό λαγό, γύρω-γύρω το κουνέλι και έλα βρες και το βαρέλι. Μια δύσκολη αποστολή υπό την καθοδήγηση μιας γυναίκας. Και όχι μιας, συγκεκριμένα 6 γυναικών οι οποίες φωνάζουν από μια ντουντούκα. Όπου βαβούρα. Μην μπερδεύεστε, ένας παίκτης είναι έτσι. Που βαλάει ένα λαγό στην πλάτη του. Ένας παίκτης, ο Στέφανος εδώ πέρα, καθοδηγείται από την Εύη, προσπαθεί να βρει ή ένα φύλλο ή ένα καρότο. Πρέπει να πάρει το καρότο, έτσι. Καρότο και φύλλο. Προσπαθεί να ξεχωρίσει τη φωνή της Εύης μέσα από την οχλαγωγία. Έλα, τσίπα το καρότο. Πήρε το φύλλο. Πήρε ο Στέφανος. Μπράβο Στέφανε. Προπορεύεται, ο Κινέζος είναι στα κάγκελα. Ο Κινέζος, και τα κουνέλια. Πέσε μέσα στο νερό. Αυτό ονομάζεται λαγός μπλουμ. Είναι δύσκολο γιατί δεν βλέπουνε. Πρέπει να βρει και το βαρέλι του, έτσι, το μπλε βαρέλι, εκεί που είναι η Εύη. Πήγε το φύλλο. Σχεδόν το βρήκε, σκόνταψε. Έλα. Μπράβο στο Στέφανο, μπράβο. Πάει πάρα πολύ καλά, έτσι προηγείται. Η Ελλάδα και ξαναφεύγει για νέα προσπάθεια. Ψάχνει να βρει δεύτερο αντικείμενο. Ο Γάλλος αλλού γυαλού. Αλλού κινήσαμε εμείς γυαλού και αλλού η ζωή μας πάει. Μάρκα γυαλό. Εδώ ο Ρώσος, Καζακστανός προσπαθεί να βρει κάτι. Ο Γάλλος βρήκε το καρότο. Ο Ρώσος, ο Ισπανός ακόμα ψάχνεται. Ο Στέφανος και άλλο καρότο πήγε. Η Εύη έχει βρει το Στέφανο 2 φορές. Το έχουμε. Λογικά. Πρέπει να είναι πολύ καλή η Εύη, στις οδηγίες που του δίνει. Πολύ καλή είναι. Δεν θα πρέπει να έχει το κόμπλεξο ο λαγός, θα πρέπει να ακολουθεί τις οδηγίες. Που του δίνει η γυναίκα. Κοίτα η περένταση, πώς φαίνονται οι φλέβες στο πρόσωπο της Εύης. Μπράβο στην Εύη, μπράβο. Η Εύη συγκλονιστική στην καθοδήγηση. Ψάχνει να βρει καρότα και φύλλα στα γόνατα ο Στέφανος. Ο Στέφανος τι έχει χάσει, τι ψάχνει να βρει. Ο Στέφανος έχει πέσει στα 4 πόδια και 2 χέρια. Πήρε το φύλλο. Βρήκε ένα φύλλο. Μπράβο. Πολύ καλά. Πηγαίνει άκρη. Νομίζω έχει βρει τη μέθοδο. Εντάξει, τίποτα. Ο Καζακστανός τίποτα, εντάξει. Ο Στέφανος ψάχνει και για άλλο καρότο ή φύλλο. Έλα, μπράβο Στέφανε, το ψήμισε. Και βρήκε κι άλλο φύλλο. Το κόρη μας είναι μεγάλη παιχτούρα. Δώσε Εύη, δώσε. Δώσε Εύη, με την τουτούκα σου. Έχουμε πάρει πολύ πράγμα. Πάρα πολύ καλά πάμε. Να και ένα φύλλο εδώ για τους Ρώσους. Για τους Ρώσους ο Κινέζος ψάχνει ακόμα. Η πανέμορφη Κινέζα προσπαθεί να βρει το τέρι της. Έτσι όπως φωνάζει η Κινέζα, πού να ακούσα κακομέρες. Σε λίγο θα πάει στα φουσκωτά να κάνει μπομ. Ο Ισπανός ακόμα ψάχνεται, τέλος χρόνου. Θα έχουμε πάει πάρα πολύ καλά. Πώς είμαστε καλύτεροι. Για να δούμε. Δεν σταματώ να τραγουδώ ποτέ. Μπράβο Εύη, μπράβο. Όλοι, ζήτω. Βλέπουμε στιγμιότυπα αυτή τη στιγμή τον Κινέζο, τα μυαλά στα κάγκελα και τα κουνέλια στα κάγκελα. Έχασε την πόρτα. Εδώ υπνοβάτης ο Καζακστανός. Ο Στέφανος προσπερνάει μια μπάλα από τριφύλι σανό. Η Εύη με υπερένταση φωνάζει. Αντώνιο. Εδώ ο καθένας το χαβά του. Ο Αντώνιο παραπλανήθηκε. Στέφανος, Εύη, Σόνο, Σόι. Είναι Σόι. Νούμερο 1.
Νούμερο 1. Παιδιά. Είμαστε καλύτεροι. Είμαστε καλύτεροι. Ρε αγόρι μου, μια λαμπάδα ίσα με τον πόη σου θα ανάψω. Τι παιχνίδι ήταν αυτό που έκανες. Εντάξει, είχαμε μείνει με το στόμα ανοιχτό. Ήταν πολύ καλός ακροατής. Πάρα πολύ καλός. Του έλεγα δεξιά, πήγαινε δεξιά. Αριστερά. Σκύψε, έσκυβε. Μπορούσες να ακούς τη φωνή της Εύης από εκεί. Μπορούσα, τις περισσότερες φορές να μπορούσα. Λαριάστηκες, κοριτσάκι. Λαριάστηκα, πονάω εδώ, δεν μπορώ να αναπνεύσω. Πονάω και από την προηγούμενη εβδομάδα που κάναμε το γύρω-γύρω. Δεν μπορώ να κονηθώ. Είχες κάνει τρύπες και βλέπεις. Τίποτα. Όλοι πηγαίνουν αγωματίες, πήγαινες έτσι κανονικά να του παίγει. Τι έκανε. Το παιχνίδι ήταν απίστευτα αστείο, γέλασα πάρα πολύ. Εντάξει, με τη στολή είναι ακόμα πιο γελίο. Φαντάζομαι και για τους απ' έξω που θα το βλέπω να πέφτει ένα κουνέλι κάτω στα τέσσερα και να ψάχνει τα καρότα του. Εγώ γέλασα απίστευτα πολύ. Τέλεια, δεν μπορώ, πεθαίνω. Η Ελλάδα με 7 καρότα έχει τους 6 πόντους. Η Ισπανία με 4 καρότα τους 5 πόντους. Η Ρωσία με 3 καρότα παίρνει 4 πόντους. Η Κίνα, η Γαλλία και το Καζακστάν με ένα μόνο καρότο έχουν μαζέψει 3 πόντους. Στέφανε και Εύη και Στέφανε, ρίξτε μια ματιά στο βαθμολογικό πίνακα, γιατί με το παιχνίδι που κάνατε μας ανεβάσατε πάρα πολύ. Πρώτη λοιπόν προς το παρόν είναι η Ρωσία με 15 βαθμούς. Ακολουθεί η Ελλάδα με το Καζακστάν και την Ισπανία έχοντας 14 βαθμούς και πλέον είμαστε στη δεύτερη θέση. Μετά είναι η Γαλλία αρκετά πιο πίσω με 10 βαθμούς. Και κλείνουμε με την Κίνα που έχει μαζέψει 6 βαθμούς. Μπράβο σας παιδιά. Νομίζω ότι τώρα είμαστε σε πάρα πολύ καλή φάση. Αν πάμε καλά και στο επόμενο παιχνίδι, στοχεύουμε για την κορυφή. Έβγε. Μακάρι, μακάρι. Φεύγει ο Σπύρος. Πάμε και ο Κώστας. Τι κάνουν αυτοί? Τι γράφουν? Λίστα για σούπερ μάρκετ. Σούπερ μάρκετ τι πάρτι, για πάρτι τους λέει. Σήμερα οργανώνουμε μία φιέστα με τους Ισπανούς στο ξενοδοχείο μας. Τώρα κάναμε ένα μύτη. Είπαμε για το τι ποτά πρέπει να αγοράσουμε, τι ώρα θα συναντηθούμε. Α, μάλιστα. Τύφλα τους βλέπω όλους. Ναι. Τι λέει εκεί? Κοίτα το πώς το έγραψε το whisky. Λεμόνια. The party, the new in the hotel Grecia. Hotel Grecia. Να πάμε στο δικό σου βρε Μπάρμπα. Ελεύθερο κάμπινγκ ζητήσατε. Να ζήσετε την άγρια φύση θέλετε. Πάρα πολύ ωραία. Το σημειώνω. Άγρια φύση. Σε αυτό το παιχνίδι λαμβάνουν μέρος 2 ομάδες με 4 παίκτες η καθεμία. Ο ένας μετά τον άλλον, οι 3 παίκτες της ομάδας πρέπει να διασχίσουν την αρένα, να πηδήξουν πάνω από τον κόκκινο τοίχο και να πάρουν το καρτελάκι από τη συμπαίκτριά τους. Έχοντας το καρτελάκι στο χέρι, πρέπει να σταθούν ακίνητοι για 2 δευτερόλεπτα στο κέντρο της αρένας και να επιστρέψουν στην αφετηρία για να ξεκινήσει ο επόμενος. Κερδίζει η χώρα που θα καταφέρει να κατασκηνώσει τις περισσότερες φορές. Το Παλαβασέν! Το Παλαβασέν δεν λες τίποτα. Από κάμπινγκ φίλε, από σήμερα αρχίζει το πάρτι. Μπήκε ο Ταύρος μέσα στην αρένα. Και φαίνεται και λίγο νευριασμένος, πρέπει να σας πω από κοντά. Και μπαίνει ο Ταύρος μενόμενος. Μπαίνει ο Ταύρος, περιμένουμε να δούμε Ισπανία και Γαλλία. Το κακό είναι ότι πρέπει να πάρουν το καρτελάκι, αλλά πρέπει να κάτσουν και ακίνητοι στο έδαφος. Να κατασκηνώσουν για 2 τουλάχιστον δευτερόλεπτα. Πώς θα γίνει αυτό με τον Ταύρο να περιφέρεται? Ο Σαλόνζ. Κοίτα εδώ. Είναι και δραστήριος ο Ταύρος, είναι και ανοιχτό το πεδίο. Ο Ισπανός έχει περάσει, ο Γάλλος έχει πρόβλημα. Περιμένει να δει που θα πάει ο Ταύρος. Ο Ισπανός ξάπλωσε. Κοίτα, Ισπανία. Για τον Ταύρο με το που ξάπλωσε ήταν σαν να εξαφανίστηκε, έτσι, απίστευτο. Πέρασε ο Ισπανός. Κάνει τον πρώτο πόντο, σκοτώθηκε βέβαια. Πάει και ο Γάλλος. Ντουπ. Αυτό είναι. Κατασκήνωσε και ο Γάλλος. Ωραίο. Αλέ Φραντς. Σηκώνει το Γάλλος, αλλά τον πήρε χαμπάρι ο Ταύρος. Αυτό δεν είναι σκηνή. Κάποιος είναι μέσα. 1-1. Καλά. Ο Ισπανός έρχεται για τη δεύτερη κατασκήνωση. Τα καταφέρνει. Μη βγάζει στο κεφάλι. Ωραία, κουτουλιά. Αμάν. Φιλήθηκαν με τον Ταύρο. Του έπεσε το καρτελάκι του Ισπανού. Να πούμε βέβαια ότι φοράνε ειδικά κράνη, έτσι, οι παίκτες, και οπότε τέτοιου είδους κουτουλιές δεν δημιουργούν τραυματισμούς. Περνάει και ο Ισπανός. Είναι αυτό που λέμε ελεύθερο κάμπινγκ με δική σας ευθύνη. Οι Γάλλοι μείνανε πίσω. Τελειώνει και ο χρόνος. Στοπ. Νίξαν οι Ισπανοί.
Τελείωσε ο χρόνος λίγο πριν σκοράρουν πάλι οι Γάλλοι. 2-1. Attention, tape à la vachette. Πάμε να δούμε Κίνα και Καζακστάν. Tape au jeu. Ο Δαβίδ και ο Γολιάθ του biggest game in the world. Για να δούμε δύο ασιατικές χώρες πώς θα πάνε στην κατασκήνωση. Πέρασε το Καζακστάν, έχει μείνει πίσω η Κίνα. Βλέπετε πάντα στιγμές και πόντους από τις υπόλοιπες ομάδες. Σε λίγο έρχεται και η Ελλάδα κόντρα στη Ρωσία, στο μεγάλο φαβορί. Αυτός ο Κινέζος είναι το χαρακτηριστικό θύμα. Η Κινεζούλα του δίνει την κάρτα του, φεύγει ο Καζακστανός. Έψαχνα με τα χέρια. Κατασκηνώνει επιτυχημένα. Μπράβο στο Καζακστάν, ωραία τοποθέτηση. Είναι απίστευτο, με το που πέφτει η σκηνή, ο Ταύρος είναι σαν να μην ασχολείται πια. Κάτσε να σε βοηθήσω. Του έδωσα στόχο. Παναγία μου. Ο Κινέζος τι έγινε? Μεγάλη καθυστέρηση. Αμάν, τον πέτυχε. Προλαβαίνει. Ατάραχος ο Κινέζος. Μπράβο. Σαν να πέρασε δίπλα του καναζάσταβα. Εντάξει. 1-1. Κάτσε να σε βοηθήσω. Πάει και σκηνή, πάει και ο Κινέζος. Κάμπι και βλακίες. Κάτσε μέσα, Χριστιανέ. Τέλος. 1-1. Πάμε για Ελλάδα, φίλε. Ελλάδα-Ρωσία. Ήρθε μεγάλη ώρα. Ζήτησα να αντικατασταθώ από ένα πιο έμπειρο παίχτη στον Ταύρο και να παίξω στο επόμενο για να δω και τα λάθη μου, ώστε αν χρειαστεί να μπορέσω να τα καταφέρω καλύτερα, αν χρειαστεί πάλι με τον Ταύρο. Έγινε μια μικρή αλλαγή τελευταία στιγμή, η οποία δεν με χάλασε καθόλου. Είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Ελπίζω να σας δικαιώσω. Τι πρέπει να κάνουν τα παιδιά, Αλέξανδρε? Τα παιδιά να σηκώνονται πάρα πολύ γρήγορα, γιατί ο χρόνος μετράει, γιατί έρχεται και ο Ταύρος. Για πάμε να το δοκιμάσουμε μία. Μία φορά να πέσει. Εξαφανίστηκε. Τώρα στηρίζεται στα γόνατα και σηκώνονται αμέσως. Πόσο γρήγορος μπορεί να είσαι? Εδώ καλά είναι μέσα. Και μέσα, βρε, θα είσαι γρήγορος. Φοβούνται, ρε, τα παλικάρια. Δεν φοβούνται. Για να δούμε τώρα αν αυτή η αλλαγή θα μας... Να σου πω την αλήθεια, φοβούνται τα παλικάρια. Φοβούνται τα παλικάρια. Ο Τερζιάν πάντως ξέρει τι κάνει, έτσι, για να κάνει αυτή την αλλαγή, γιατί και ο Χριστόφορος την προηγούμενη φορά θα είχε βρει λίγο σκούρα με τον Ταύρο. Είχε ένα ψυχολογικό ντιζαβαντάζ, γιατί ήταν πρωτάρης. Βέβαια. Tape à la vachette. Μάλιστα, είναι πάλι αυτός ο Ταύρος ο θεαματικός που βγαίνει με καπνούς και λέιζερ. Η Χρύσα περιμένει να δώσει τα καρτελάκια και η Ρωσίδα συμπαίκτριά της. Συμπαίκτρια αντίπαλος. Σαχπίνεται. Ανταγωνίστρια, αλλά καλή. Καλή. Τελική ομάδα συγκεντρώνεται. Ναι, ο Ηλίας και το άλλο βλέμμα. Ο Ηλίας έχει αυτό το. Είναι τσατισμένος την άλλη φορά, θυμάσαι. Έχει το ψυχολογικό αυτό με τον Ταύρο να το δημιουργηθεί. Είμαστε πανέτοιμοι να ξεκινήσουμε. Σταύρος, Ηλίας και Κώστας για την ελληνική αποστολή που έχει να αντιμετωπίσει πέρα από τον Ταύρο και τη ρωσική ομάδα, η οποία βρίσκεται ήδη μέσα. Ο Κώστας ήταν πολύ γρήγορος στην προπόνηση. Τι θεριό είναι αυτό. Ω, χοροπηδάει, τι είναι αυτό. Ο αγριεμένος μπήκε. Δειλά-δειλά κατεβαίνει ο Σταύρος και ο Ρώσος και ο Ταύρος τους κόβει κίνηση. Κατεβείτε και χεράκι, γιατί το βλέπω τσαμπουκαλεμένο. Πέρασε ο Σταύρος. Περνάει απέναντι ο Σταύρος. Μπράβο, ρε Σταύρο. Του δίνει το καρτελάκι που χρειάζεται. Του δίνει το καρτελάκι η Χρύσα, για να δούμε τώρα πώς με στυλ θα φτάσει τώρα για να ξαπλώσει. Έλα, φύγε! Πρόσεχε! Προλαβαίνει. Ξάπλα. Αμάν, του πήρε το αντίσκηνο. Τι πλάγιο με τοπική ήταν αυτή. Ταύρος του πήρε το αντίσκηνο και το κατέστρεψε. Την κοπάνησε ο Σταύρος. Σχεδόν. Φύγε από εκεί, βρε Ταύρε. Φύγε, ρε πουλάκι μου, να κατέβει το παιδί μας. Τώρα θα πρέπει να πάρουμε πίσω τη σκηνή. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Κοίτα εδώ, ρε, πώς την πατήσαμε έτσι. Ούτε καν πρόλαβε να ξαπλώσει. Αν είχε ξαπλώσει, ο Ταύρος δεν θα ασχολούνταν μαζί του. Ναι, έτσι πιστεύω. Αλλά τον προκαλεί η κίνηση. Δικαιολογημένα μετά φεύγει, γιατί εντάξει. Περιμένει ο Σταύρος, γιατί ο Ταύρος είναι δίπλα στη σκηνή του. Συνέχεια. Δεν έχουμε σκηνή έλα τώρα, έλα από εδώ. Δυστυχώς ο Σταύρος θα πρέπει τώρα να τρέξει με κάποιο τρόπο να πάρει τη σκηνή γρήγορα. Όχι. Χωρίς τη σκηνή που πας, Σταύρο. Όχι, περνάει απέναντι. Και πολύ καλά κάνει, γιατί θα τον χτυπούσε ο Ταύρος αν προσπαθούσε να πάρει τη σκηνή του. Τώρα θα πρέπει να μαζέψει και την κάρτα και τη σκηνή. Πήρε την κάρτα και τη σκηνή. Όχι, ο Σταύρος έχει κάνει λάθος. Το φωνάζει ο Ολιβιέ, πρέπει να πάρει τη σκηνή. Ο Ολιβιέ του λέει ότι για να πάρει το πόντο πρέπει να πάρει τη σκηνή. Έχει βαστακωθεί ο Ταύρος δίπλα στη σκηνή του Σταύρου. Απίστευτο. Κοιτάξτε εδώ, δεν φεύγει από εκεί. Δεν μπορεί να τον κοροϊδέψει, να του κάνει κανένα τρίπλα, έτσι κανένα μυστήριο. Να πάει από εδώ, να φύγει από εκεί. Είναι ένα σπάσιμο μέσα, αλλά καραγκούνης, κάτι. Το καλό είναι ότι οι Ρώσοι δεν έχουν καταφέρει τίποτα μέχρι στιγμής. Δυστυχώς, ήμασταν άτυχοι. Ατυχία. Κρίμα. Δυστυχώς την πατήσαμε. Έμεινε η σκηνή του Σταύρου στη μέση. Ο Ταύρος ήταν συνεχώς δίπλα του όλη την ώρα, δεν μπορούσε να προσεγγίσει, δεν μπόρεσε να κάνει ούτε ένα πόντο. Και δυστυχώς, επειδή δεν είχε ολοκληρώσει το δικό του πόντο, δεν μπορούσαν να συνεχίσουν οι άλλοι Έλληνες.
και να προσπαθήσουν εκείνοι. Δυστυχώς δεν πήραμε ούτε ένα πόντο σε αυτή τη δοκιμασία. Πάμε να δούμε σε αργή κίνηση τη μεγάλη μάχη του Σταύρου. Του Σταύρου και του Ταύρου. Ο οποίος πέρασε πάρα πολύ καλά, γρήγορα. Πέρασε από πάνω ο Ταύρος. Ευτυχώς που οι παίκτες φοράνε τα ειδικά προστατευτικά. Βλέπετε το μαύρο αυτό που είναι στην πλάτη. Αυτό το μαύρο γυλαίκο, ναι. Και δεν χτυπάνε. Η Ισπανία κατάφερε να κάνει τις περισσότερες κατασκηνώσεις και παίρνει τους 6 πόντους. Ακολουθεί η Γαλλία, η Κίνα και το Καζακστάν που παίρνουν 5 πόντους. Και τέλος οι Ρώσοι και οι Έλληνες, που δεν τα πήγαμε και πολύ καλά βέβαια, στο ελεύθερο κάμπινγκ παίρνουμε μόνο 2 πόντους. Και η κατάταξη, παιδιά, έχει ως εξής: 20 βαθμοί για την Ισπανία. Το Καζακστάν έρχεται δεύτερο με 19, η Ρωσία τρίτη με 17, τέταρτη η Ελλάδα με 16 βαθμούς, ακολουθεί η Γαλλία με 15 και η Κίνα με 11. Δεν είμαστε άσχημα, θα μπορούσαμε να είμαστε σε πολύ καλύτερη θέση. Όντως, αυτό το παιχνίδι με τον Ταύρο δεν μας πήγε πολύ καλά, αλλά συνεχίζουμε δυνατά. Να τα παιδιά. Πάλι η Ισπανία με το Μακαρένα. Το συνοικέσιο Ελλάδας-Ισπανίας καλά κρατεί, βλέπουμε εδώ πέρα. Τους παρασύρει, παιδί μου, αυτός ο γίγαντας είναι, το βλέπεις στη μέση είναι. Λυκνίζεται. Πίσω από το Σταύρο είναι ακριβώς, τον στρίβει κιόλας. Φυσικά καλύτερα είναι, θέλει να είναι το πρώτο βαγόνι. Έλα να νιώσεις πως είναι η ζωή κι όλα τα ωραία μες στη σκεπαστή. Οι Ισπανοί και οι Έλληνες είμαστε οι μόνοι που δημιουργούμε τέτοια ατμόσφαιρα στο backstage. Χορεύουμε, τραγουδάμε, ξεσηκώνουμε όλο τον κόσμο. Τα καταφέρνουμε σε μεγάλο βαθμό και είμαστε ικανοποιημένοι. Είμαστε πολύ καλά, περνάμε τέλεια, περνάμε σούπερ. Τι είναι αυτό, σύνθημα? Που καταντήσαμε από παγκόσμια πρωταθλήματα bodybuilding να έχουμε ντυθεί γάιδαροι. Από νύφη, καομπόι, σκουνέλι, πώς λένε, λουλούδι. Λουλούδι με εσύ. Λουλούδι. Μανιτάρι. Τι άλλο έχω, ποντίκι που δεν έβλεπε. Ο Ιππέας ή η Αμαζόνα και το άλογο θεωρούνται μία ομάδα. Χρειάζονται μάλιστα χρόνια συστηματικής προσπάθειας για να μπορούν να εκτελούν ασκήσεις δεξιοτεχνίας, ταχύτητας, αντοχής και υπερπήδησης εμποδίων. Εμείς, παιδιά μου, έχουμε το πολύ 10 λεπτά για να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι που άλλοι δεν το καταφέρνουν ποτέ. Σε αυτό το παιχνίδι παίζουν ταυτόχρονα όλες οι χώρες με 2 παίκτες η καθεμία. Οι παίκτες τρέχουν μαζί μέσα σε μια ειδική στολή που δυσκολεύει την κίνησή τους. Πρέπει να περάσουν από τις 2 κινούμενες πλατφόρμες και να τερματίσουν περνώντας την ξύλινη πόρτα για να εξασφαλίσουν έτσι την πρόκρισή τους στον επόμενο γύρο. Η τελευταία ομάδα κάθε γύρου αποκλείεται από το παιχνίδι. Αυτό το παιχνίδι θέλει απόλυτο συγχρονισμό και από τους 2 μας, απόλυτη συνεργασία μαζί με τα πόδια, γιατί είναι δύσκολο και θα το πατήσω και επειδή δεν έχει χέρια, να προσπαθήσει να μην πέσει και όταν πέσουμε, προσπαθήσουμε να σκοτούμε όσο να δω πιο γρήγορα. Ξεκινάει. Πρόσεξε, Στέφανο. Όλα έτοιμα για την τρελή κούρσα Mad Race. Στέφανε, προς Θεού μην τον πατήσεις στον Χριστόφορο. Φύγαν τα καηδουράκια, ναι. Καηδουράκια με καβαλάρι καουμπόι. Πόνοι είναι, πόνοι, αλογάκια, τι είναι? Η ομάδα μας πάντως έχει πέσει και λογικά θα τους πιάσουν οι πόνοι όπου να είναι. Όλες οι χώρες μαζί λοιπόν σε αυτή την τρελή κούρσα με τον Γάλλο να φεύγει μπροστά. Ο Γάλλος πηγαίνει πολύ καλά, πολύ καλός συνδυασμός. Πού είναι ο Στέφανος, ρε παιδιά, με τον Χριστόφορο? Χάσαμε τον Στέφανο. Πάει σαν παλαβό. Να το, γκρεμίστηκε και το ρώσικο. Είδες, θέλει και συντονισμό ποδιών. Νάτος προσπαθεί να βγει. Πού είναι μπλέξει ο Στέφανος, ποιον με τον Ισπανό έχει μπλέξει? Με τον Ισπανό βλέπω 2 πόδια σε μπλονζόν. Τα λέγανε για το πάρτι μου φαίνεται εκεί. Ναι, μάλλον κάτι κανονίζανε, ναι, τους ρόλους. Ο Ρώσος περνάει πολύ γρήγορα. Πίσω ο Γάλλος. Περνάει και αυτός όμορφα. Γαλλική ομάδα. Με ρυθμό μέσα από τους άκους του box. Φοβερή, Κατεβαίνει δεύτερη πλευρά. Όπα, δεν κατέβηκε μέσα στο νερό. Ο Ρώσος τερματίζει. Η Ρωσία. Και η Γαλλία θα ακολουθήσει. Πού είναι ο Στέφανος με τον Χριστόφορο όμως? Μας ανησυχεί αυτό το πράγμα. Νομίζω πως είναι τέταρτη. Νάτι. Νάτος. Πίσω από το Καζακστάν. Μια χαρά. Καλά είμαστε. Και ακολουθούν οι Ισπανοί πίσω μας. Θα προλάβω. Όχι, μην μπερδεύεις τον τώρα. Όχι. Σήκω. Τον σήκωσε. Ισπάνια. Και Γκρέτσια, μπράβο. Τερματίζουμε δυστυχώς. Άλλος ένας είναι. Όχι. Εμείς είμαστε τελευταίοι. Πού είμαστε τελευταίοι? Όχι, δεν είμαστε τελευταίοι. Ευτυχώς η Κίνα έχει γίνει τουρσί. Η Κίνα έχει μπέρδει στα μαξιλάρια, ρε παιδιά, και αγχώθηκα. Μπέρδεψε τα κόκκινα η Νάντια. Εντάξει, κόκκινη Κίνα, κόκκινα τα φουσκωτά. Ένα παιχνίδι είναι, κάποιος πρέπει να νικήσει, κάποιος πρέπει να είναι ο Κινέζος. Μπράβο στην Ελλάδα!
Με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, μάλλον μόνο με τον άλλο, περάσαμε στη δεύτερη φάση. Attention, 3, 2, 1, go! Ξεκινάνε τα λογάκια. Το κόλπο να φύγουμε γρήγορα. Για να μπλέξουμε εκεί στα φουσκωτά εδώ. Οι Ισπανοί φύγανε γρήγορα αυτή τη φορά. Στα όρθια αγκούρια. Και εμείς είμαστε στην τελευταία θέση. Αμάν μείναμε πίσω. Μείναμε πίσω και έχουμε δυσκολία να συντονιστούμε. Γλιστράει ο Χριστόφορος. Μας έφυγε το κεφάλι του αλόγου. Τον σηκώνει όμως ο Στέφανος, νομίζω, τον σήκωσε, αλλά έχουμε μείνει πίσω, ρε γάμο. Ο Ρώσος περνάει πλαγιαστά. Έχει φύγει ο Ισπανός. Έχει φύγει ο Ισπανός και έχουν μπλέξιμο πίσω. Για να δούμε, θα προλάβουμε. Οι Ισπανοί καμία σχέση με τον πρώτο γύρο. Ήτανε πάρα πολύ γρήγοροι. Απίστευτο, τελειώσαν τόσο γρήγορα. Πέρασαν και οι Ισπανοί, έρχεται πιο πίσω. Ο Ρώσος. Έλα. Ο Καζακστανός τερματίζει με χαρακτηριστική ευκολία και συντονισμό. Ακολουθεί ο Ρώσος. Ο Ρώσος. Πού είναι η Ελλάδα, πού είναι η Ελλάδα. Μαζί με τη Γαλλία δίνουμε μάχη. Θα δώσουμε την τελική μάχη. Γιατί πάμε ανάποδα, γιατί πάμε ανάποδα. Πίσω, όχι πίσω. Μπροστά. Όχι, παιδιά, πέσανε, όχι. Μα είναι... Ο παγκόσμιος έχει φέρει τα μπρος πίσω και ο Γάλλος θα τερματίσει. Σαν τους κοπηλάτες πηγαίναμε. Κουράστηκαν. Σαν ένα μπουλντόκ που είχα κουτάβι που δεν ήξερα που είναι το μπρος, που είναι το πίσω. Δεν πειράζει, ρε παιδιά. Bye bye, Greek cowboy. Στέφινη. Λυπημένο το άλογο. Γλυκά μου αλογάκια. Τι έγινε, τι κούραση είναι αυτή. Μας έφευγε το καπέλο συνέχεια, δεν μπορούσαμε να συνεχίσουμε. Έπρεπε να το βάλουμε, γι' αυτό σταματήσαμε εκεί πέρα. Ήταν μέσα στον κανονισμό να φοράτε και το καπέλο. Ναι. Άμα πέσει το καπέλο, το κεφάλι δηλαδή, πρέπει οπωσδήποτε να το βάλετε, αλλιώς δεν συνεχίζετε. Άρα το βασικό σας πρόβλημα ήταν με τη στολή. Με το καπέλο συγκεκριμένα, με τη μούρη του αλόγου. Είναι δύσκολο και εγώ παλιά είχα μπλέξει με κάποιους αλογομούριδες. Ακόμα τα κλαίω αυτά τα λεφτά που χάσα. Μουλάριο, Αστραχάν, Χριστόφορε. Ενώ ήταν τα άλλα πιο εύκολα που περιμέναμε πιο δύσκολα τους κύκλους, εκεί με το καπέλο έγινε όλη ζημιά. Την έκανε τη ζημιά το καπέλο. Δώστε το μου πάνω να το πετάξω. Δεν είναι κατάσταση αυτή ένα καπέλο να μας κάνει ζημιά. Δεν πειράζει, παιδιά, τα πήγατε πολύ καλά. Συνεχίζουμε δυνατά. Είμαστε ακόμα ζωντανοί, είμαστε ακόμα μέσα στο παιχνίδι. Έχουμε ακόμα ελπίδες. Ρίχτου. Έχουμε ακόμα ελπίδες. Α, το παλιό καπέλο. Τα μάτια. 2, 1, Πάμε να δούμε και τις υπόλοιπες ομάδες. Ποια θα επικρατήσει τελικά. Εμείς δεν θέλουμε να βγει πρώτη η Ρωσία, Όχι, προς Θεού. Προς Θεού θα πρέπει η Ρωσία να μείνει πίσω. Τουλάχιστον να πάρει την τρίτη θέση. Η Ισπανία προηγείται. Αυτό είναι καλό για μας. Αν και βέβαια η Ισπανία στην γενική κατάταξη είναι πρώτη αυτή τη στιγμή. Πίσω η Ρωσία. Πίσω η Ρωσία, γιατί η Ρωσία, αν κατακτήσει μία από τις δύο πρώτες θέσεις, τότε εμείς μένουμε στην τέταρτη θέση και πάμε στο μικρό τελικό. Πάλευουνε πιο πίσω. Οι Ισπανοί το έχουν πολύ καλά αυτό το άθλημα. Ακολουθούν δυστυχώς οι Ρώσοι. Πέρασε η Ισπανία. Και αυτοί έχουν πιάσει ρυθμό. Κοίτα τους πως πάνε, καλπάζουνε. Όντως. Και Ρωσία. Έχουν μείνει πίσω. Καζακστανοί και Γάλλοι. Καζακστανοί και Γάλλοι λοιπόν έχουν μείνει πίσω. Ο Καζακστανός καλπάζει, ήρεμα, τερματίζει και η Γαλλία είναι έξω. Η Γαλλία είναι έξω. Μένει έξω η Γαλλία, μάλιστα. Η καλύτερη εξέλιξη για μας τώρα θα είναι οι Ρώσοι να βγούνε τελευταίοι. Για να δούμε. Πανηγυρισμοί για το Καζακστάν, εδώ βλέπετε. Έχει τέτοια πράγματα το Καζακστάν. 3, 2, 1, Πάμε. Μάλιστα, οι Ισπανοί φεύγουν για καλή μας τύχη μπροστά πάλι, αλλά δυστυχώς ακολουθεί η Ρωσία. Το Καζακστάν, ελπίζουμε το Καζακστάν να φορτσάρει. Η Ισπανία είναι απίστευτη, πάλι πρώτη, Να και μια Ρωσίδα που θα τα έλεγα τα καλύτερα. Δυστυχώς οι Ρώσοι είναι πάλι δεύτεροι. Μένει το Καζακστάν απ' έξω. Για κακή μας τύχη, αυτή είναι η χειρότερη εξέλιξη που θα μπορούσαμε να έχουμε. Γιατί η Ελλάδα θα μείνει στην τέταρτη θέση. Δεν θα περάσουμε στο μεγάλο τελικό. Κρίμα. Χειροκροτήματα για τις Ρωσίδες, αλλά μου έκανε τρομερή εντύπωση ο συγχρονισμός των Ισπανών. Να δούμε εδώ αν θα τα καταφέρουν πάλι. Κοίτα εδώ πώς είναι. Φεύγουν πάλι γρήγορα οι Ισπανοί. Τους μάτιασα. Πέφτουν και οι Ρώσοι όμως, Πάμε Ισπανία. Του φύγε το καπέλο. Πρέπει να το ξαναφορέσει, θυμάστε τι είχε πει ο Χριστόφορος. Εδώ γίνεται χαμός, αλλά το καπέλο δεν υπάρχει στην Ισπανία. Πώς πάει τώρα, Οι Ρώσοι περνάνε στην εσωτερική και... Οι Ρώσοι πέφτουν, οι Ισπανοί έρχονται. Πέφτουν κι αυτοί. Πέφτουν και οι Ισπανοί. Είδες τι γίνεται, άμα είναι τελικός, Κάνουν τη χειρότερη τους εμφάνιση. Βαραίνουν τα ποδάρια που λέμε. Βαραίνουν τα ποδάρια, πέφτουν τα μουλάρια. Μουλάριο Αστραχάν, μουλάρι. Ανατροπή της Ρωσίας και νομίζω θα πέσουν και μέσα στην πισίνα. Έτσι όπως τους βλέπω. Σίγουρα. Πάει το αλογάκι. Άντε να σηκωθείς τώρα με αυτό. Το αλογάκι. Με βρεγμένη στολή. Πάνε αυτοί. Πάνε οι Ρώσοι. Ναι, αν και οι Ισπανοί θα τερματίσουν πρώτοι, δυστυχώς
Πάλι θα είναι στη δεύτερη θέση. Πού να βγουν οι Ρώσοι, δεν μπορούνε. Ασήκω τη στολή, βρεγμένη. Πρώτη Ισπανή, δεύτερη Ρώσοι. Τρομερό φινάλε, τρομερό. Μπράβο στην Ισπανία. Η Ισπανία τα κατάφερε μέχρι το τέλος και παίρνει 6 πόντους. Δεύτερη η Ρωσία με 5 πόντους. Ακολουθεί το Καζακστάν με 4 πόντους. Η Γαλλία με 3 πόντους. Η Ελλάδα δυστυχώς άντεξε μόνο 2 γύρους και έχει 2 πόντους για αυτή την προσπάθεια. Και τέλος η Κίνα που έκανε μόνο έναν γύρο και παίρνει 1 πόντο. Η κατάταξη λίγο πριν τον τελικό έχει ως εξής. Πρώτη και με διαφορά είναι η Ισπανία έχοντας 26 βαθμούς. Ακολουθεί το Καζακστάν με 23. Η Ρωσία με 22. Έχει ισοβαθμίσει η Ελλάδα με τη Γαλλία στους 18 βαθμούς. Και τελευταία με απόσταση αρκετή είναι η Κίνα έχοντας 12. Αυτό σημαίνει ότι πηγαίνουμε στον μικρό τελικό παρέα με τη Γαλλία και με την Κίνα και διεκδικούμε την 4η, την 5η ή την 6η θέση για απόψε. Ξεκίνησαν. Φεύγει ο Σπύρος. Πάμε και ο Κώστας. Ο νικητής της εβδομάδας προκύπτει από την 6η και τελευταία δοκιμασία. Στον τοίχο των πρωταθλητών, οι 6 χώρες συναγωνίζονται σε 2 διαφορετικά γκρουπ. Το πρώτο γκρουπ των 3 χωρών είναι αυτό με τις χαμηλότερες βαθμολογίες στη γενική κατάταξη των ομάδων, όπως αυτή έχει διαμορφωθεί στα 5 προηγούμενα παιχνίδια. Διεκδικούν την 4η, την 5η και την 6η θέση της τελικής κατάταξης για απόψε. Το δεύτερο γκρουπ με τις υπόλοιπες 3 χώρες είναι αυτό με τις υψηλότερες βαθμολογίες στη γενική κατάταξη των ομάδων. Διεκδικούν την 1η, την 2η και την 3η θέση. Το σύνολο των πόντων από τα 5 προηγούμενα παιχνίδια μεταφράζεται σε ύψος στον τοίχο των πρωταθλητών. Αν παραδείγματος χάρη μια χώρα έχει συνολικά 20 πόντους, ο πρώτος της παίκτης θα ξεκινήσει την ανάβαση από τη θέση 20. Ο επόμενος παίκτης ξεκινάει από την αρχή του τοίχου μόλις ο προηγούμενος έχει κατέβει. Η σκηταλοδρομία ολοκληρώνεται αφού τερματίσει και ο τρίτος παίκτης. Πάμε λοιπόν για το μικρό τελικό, έτσι, που η νίκη για μας είναι μονόδρομος. Είπαμε θέλουμε να μαζέψουμε πόντους για να είμαστε έτοιμοι για το μεγάλο τελικό. Είμαστε καλοί στον τοίχο των πρωταθλητών. Φυσικά είμαστε πάρα πολύ καλοί. Έχουμε βελτιωθεί πάρα πολύ, έχουμε δυνατούς παίκτες. Να πούμε όμως ότι έχουμε μια μικρή διαφοροποίηση σε αυτό το μικρό τελικό. Δεν θα έχουμε τη γνωστή τσουλήθρα που κάνει ο παίκτης όταν φτάνει στην κορυφή, αλλά οι παίκτες θα μαζεύονται όλοι πάνω στην κορυφή. Γι' αυτό έγινε εξαιτίας των Κινέζων. Επειδή είχαν κάποιους τραυματισμούς, έτσι, όταν κάνανε την τσουλήθρα υπήρξαν κάποια στραμπουλίγματα. Μάλιστα. Φυσικά ένα δύση είναι αυτή. Θα μπορούσαν να βρουν και εναλλακτική πρόταση, να φέρουν άλλους 5-6 παίκτες. Σωστό. Θεωρώ πάντως ότι αυτή είναι η βασική αντίπαλη μας. Ας τους κάνουμε τη χάρη. Εντάξει, έχουν παράδοση στη γυμναστική. Θέλω να δω όμως και τι παίκτες έχουν. Ετοιμάζονται, παίρνουν θέσεις. Πρώτος για εμάς θα δοκιμάσει ο Σπύρος. Αμέσως μετά ο Γιώργος και θα κλείσει ο Κώστας στην προσπάθεια. Και όλα έτοιμα για να φύγουμε για το μικρό τελικό. 3, 2, 1. Ξεκίνησαν, έφυγαν. Φεύγει ο Σπύρος. Ήταν πάρα πολύ προσεκτικός να τοποθετήσει το δικό του ξύλο στο σωστό σημείο στο κόκκινο. Και τερματίζει. Πάμε και ο Κώστας. Νομίζω ότι πάμε για πρώτη θέση. Ναι. Φτάνει πρώτος στην κορυφή και τερματίζουμε τέταρτη. Πήραμε ό,τι περισσότερο μπορούσαμε από αυτό το μικρό τελικό. Όσους πόντους παραπάνω μπορούσαμε να πάρουμε. Συγχαρητήρια, μπράβο. Μπράβο στα παιδιά μας, μπράβο. Ήταν εξαιρετικοί. Με πολύ μεγάλη διαφορά από τους Γάλλους και από τους Κινέζους κατέλαβαν την 4η θέση για απόψε στο μεγαλύτερο παιχνίδι του κόσμου. Μόλις 25 δευτερόλεπτα κάναμε. Πολύ καλή απόδοση. Τους τσακίσαμε, ο Γάλλος παλεύει ακόμα. Είναι ακόμα συνεχίζει το χρόνο. Είναι 3 και 25 ο Γάλλος. Πάει από τις σκάλες. Ναι, οκ. Αδερφέ, κάτω έχει και σαν σένα, μα θες. Τώρα τελείωσε. Τώρα τελείωσε με το σκουπό ξυλό του. Πιάσαν οι μέσα, το πιάσαν όλα. Βλέπουμε εδώ σε αργή κίνηση την καταπληκτική μας προσπάθεια. Μπράβο στην ελληνική ομάδα. Μακάρι αυτή την απόδοση να την είχαμε στο μεγάλο τελικό πραγματικά. Είμαστε καλά! Όχι! Έχουμε μυαλό! Όχι! Δεν είμαστε καλά! Δεν έχουμε μυαλό! Είμαστε αρρώστοι με το κοινό ελληνικό! Δεν ακούω τίποτα! Δίνουμε παλμό στην κερκίδα.
αλλά και στον αγωνιστικό χώρο. Parmi ce trio de tête se Για να trouve δούμε τώρα και τις τρεις ομάδες που διεκδικούν τη νίκη. En position, s'il vous plaît, sur votre mur. Ετοιμαζόμαστε για το μεγάλο τελικό ανάμεσα στην Ισπανία, τη Ρωσία και το Καζακστάν. Μέχρι στιγμής τις περισσότερες νίκες τις έχει το Καζακστάν, το οποίο είναι πάρα πολύ δυνατό στον τοίχο των πρωταθλητών. Έφυγαν! Σουλάει ο Ισπανός, ανεβαίνει ο δεύτερος. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα ανεβαίνει ο Ρώσος, είναι απίστευτη σε αυτό το παιχνίδι. Έχει μείνει πίσω ο Ισπανός, δυστυχώς. Καζακστάν και Ρωσία είναι σχεδόν στο ίδιο σημείο. Ακυρώθηκε η Ρωσία! Ακυρώθηκε μόλις η Ρωσία, είναι απίστευτο! Το Καζακστάν θα τερματίσει πρώτο. Ναι, θα τερματίσει πρώτο το Καζακστάν. Ακυρώθηκε ο Ρώσος παρά το γεγονός ότι βρέθηκε πρώτος στην κορυφή. Έχει απίστευτες ανατροπές αυτό το παιχνίδι. Χάρηκαν οι Ρώσοι, νόμιζαν ότι ήταν μεγάλοι νικητές και τελικά ακυρώθηκαν και τη θέση τους πήρε το Καζακστάν για μία ακόμα φορά. Κοιτάξτε πόσο απογοητευμένοι είναι. Απίστευτο παιχνίδι, απίστευτος τελικός, απίστευτη ανατροπή. Ξανά εδώ η προσπάθεια του Ρώσου, ο οποίος όμως εδώ είναι, βλέπετε. Να το, λάθος. Το βάζει στραβά και εκεί είναι το λάθος. Κάθε εβδομάδα, κυρίες και κύριοι, τα συναισθήματα εναλλάσσονται στην ελληνική αποστολή, όπως επίσης και οι θέσεις κατάταξής της. Απόψε τερματίσαμε τέταρτη σε ένα παιχνίδι που τα είχε όλα. Μενόμενους σταύρους, τυφλούς λαγούς, τρελές κυταλοδρομίες και απίστευτες ανατροπές μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο. Η Ρωσία πραγματικά στο κλείσιμο του παιχνιδιού έχασε την κορυφή μέσα από τα χέρια της και την πρώτη θέση. Βλέπετε λοιπόν ότι οι ανατροπές συνεχίζονται κάθε εβδομάδα και την επόμενη εβδομάδα που θα είμαστε εδώ θα διεκδικήσουμε και πάλι την πρώτη θέση με αυτή την ομάδα που τα δίνει όλα κάθε φορά. Τα ξαναλέμε και πάλι από το Παρίσι. Σας στέλνουμε πολλά φιλιά στην Ελλάδα. Να είστε καλά! Άλλο ένα συναρπαστικό παιχνίδι ξεκινά αμέσως τώρα εδώ στο Παρίσι. Σταύρος με άσπρη κοιλιά. Αυτός πρέπει να τον βάφανε σαν σβέστη. Εσένα τώρα. Αυτός είναι χειρότερος και από μένα. Ήταν η τεχνική Γιουβαρλάκη. Και φύγαμε, Παναγιώτη. Φεύγουνε τα πουλιά. Πήρε την εξωτερική ο Παναγιώτης και έμεινε λίγο πίσω. Μπράβο ρε Παναγιωτάρα, μπράβο! Μπράβο στα παιδιά μας, πάμε ένα χειροκρότημα ρε παιδιά! On ira écouter Harlem au coin de Manhattan, on ira rougir le thé dans les souks à Amman, on ira nager dans le lit du fleuve Sénégal et on verra brûler bomber sous un feu de Bengale. On ira gratter le ciel en dessous de Kyoto, on ira sentir Yobat au cœur de Janeiro, on lèvera nos yeux sur le plafond de la chapelle Sixtine et on lèvera nos verres dans le café Pushkin. Oh, quelle est belle notre chance aux mille couleurs de l'être humain, mélangées de nos différences à la croisée des destins. Vous êtes les étoiles, nous sommes l'univers. Vous êtes un grain de sable, nous sommes le désert. Vous êtes mille pages et moi je suis la plume. Oh, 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 oh. Vous êtes l'horizon et nous sommes la mer. Vous êtes les saisons et nous sommes la terre. Vous êtes le rivage et moi je suis l'écume. Oh, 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 oh. On dira que les poètes n'ont pas de drapeau. On fera des jours de fête tant qu'on a deux héros. On saura que les enfants sont les gardiens de l'âme et qu'il y a des reines autant qu'il y a de femmes. On dira que les rencontres font les plus beaux voyages. On verra qu'on ne mérite que ceux qui
se partage, on